Πάρε 2 λεπτά βίντεο, καινούριο βίντεο φίλοι μου. Έχουν σβήσει στο σπίτι σου τα πάντα. Είσαι με την κοπέλα σου, την ώρα που έβλεπες ταινία το βράδυ, πέφτουν οι ευγενικώς. Σκοτάδι παντού. Τι κάνεις, πανικοβάλλεσαι? Όχι φυσικά. Το μόνο που θα κάνεις είναι να πας στον ηλεκτρολογικό σου πίνακα, θα σου δείξω και γραφικό δίπλα μου ώστε να δεις ποιος είναι ο ηλεκτρολογικός σου πίνακας, θα δεις και το ρελέ, θα δεις ότι είναι πεσμένο το ρελέ, αν έχει πέσει το ρεύμα, το 99,9% έχει πέσει και το ρελέ. Θα ρίξεις όλες τις επιμέρους ασφάλειες, δηλαδή βλέπεις τον ηλεκτρολογικό σου πίνακα, ό,τι ασφάλεια έχει πάνω, τα ρίχνεις όλα, δηλαδή διακόπτη, ασφάλεια, τα πάντα. Και τι κάνεις, ενεργοποιείς το γενικό σου διακόπτη. Ενώ ενεργοποιείς το γενικό σου διακόπτη και το ρελέ φυσικά, το έχεις ανεβάσει, τότε σιγά σιγά ανεβάζεις την κάθε μία ασφάλεια ξεχωριστά, ώστε να δεις πού είναι το βραχικύκλωμα. Αυτό είναι το όλο μυστικό της όλης υπόθεσης και όλου του μυστικού, τέλος πάντων, αυτό που σου λέω. Ανεβάζεις σιγά σιγά την ασφάλεια. Όταν θα ανεβάσεις κάποια από αυτές τις ασφάλειες, κάποια στιγμή θα πέσει πάλι ο γενικός σου διακόπτης. Θα έχεις εντοπίσει ποια ασφάλεια είναι, ποια ασφάλεια, ποια γραμμή μάλλον υπάρχει το πρόβλημα στο σπίτι σου. Τότε θα την αφήσεις κατεβασμένη, θα ενεργοποιήσεις πάλι το γενικό σου διακόπτη και πάλι θα πας σε επιμέρους ασφάλειες, θα σηκώσεις και διακόπτη και ασφάλειες. Μπορεί να υπάρχει και δεύτερη ασφάλεια και δεύτερο βραχικύκλωμα. Πράγμα πίθανο, αλλά λέμε, τότε θα αφήσεις και τη δεύτερη ασφάλεια κατεβασμένη και πηγαίνεις μέχρι να τελειώσει όλη τη σειρά, τη διάταξη της ασφάλειας που έχει πάνω ο ηλεκτρολογικός σου πίνακας. Έτσι θα έχεις εντοπίσει και το πρόβλημα και όταν θα έρθει ο ηλεκτρολόγος θα είναι πολύ πιο εύκολο να επιλύσεις τη ζημιά σου. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε.